Πάμε. Είσαι ένα elf 2.138 χρονών. Αν είχες γεννηθεί πριν από 742 χρόνια, πόσο χρονών θα ήσουν? Είμαι ένα elf, όπως είπες. 2.178. Αν είχες γεννηθεί πριν 742 χρόνια, πόσο χρονών θα ήσουν? Μείον 600. Είναι 700. 742 χρόνια. 18 είπες. Είσαι ένα elf 2.178 χρονών. Αν είχες Θα γεννηθεί, πω 1600, 1500. αφού γεννήθηκες πριν 742 χρόνια, πώς είσαι 1000 κάτι? Για να σε δω. Λοιπόν, fair. Λοιπόν, για να σε δούμε. Να κάνουμε... Λοιπόν, ξέρεις το flirt game. Πρέπει να μην κάνεις ένα κομπλιμέντο το οποίο να σχετίζεται με το fantasy και να μην το έχω ξανακούσει, να είναι έτσι πρωτότυπο. Να πάμε σε άλλο. Πάμε σε άλλο. Δεν μπορείς. Ωραία. Είσαι σε ένα μπαρ. Τι έχει 4 πόδια και δεν μπορεί να περπατήσει? Τραπέζι. Τραπέζι. Περίεργο. Λοιπόν, τι είναι πάντα μπροστά μας, αλλά δεν το βλέπουμε? Είναι πάντα μπροστά μας, δεν το βλέπουμε. Γενικά. Οπουδήποτε. Οπουδήποτε. Τι είναι πάντα μπροστά μας, αλλά δεν μπορείς να το δεις? Άλλη μία ευκαιρία. Θα μπορούσε, αλλά όχι. Είναι το μέγεθος μου. Οκ.